Γεια σας. Είπα να κάνω αυτό το βίντεο για να δούμε πώς ρυθμίζουμε την ευαισθησία του συναγερμού στο μηχανάκι μας. Πρώτον, ξεκλειδώνουμε το μηχανάκι. Ανοίγουμε το διακόπτη και στη συνέχεια κρατάμε παρατεταμένα το ξεκλείδωμα μέχρι να ανάψουν τα αλάρμ. Άναψαν τα αλάρμ. Τώρα, με το κουμπί του κλειδώματος βλέπουμε μία-μία τις σκάλες, πατώντας το μία φορά. Κάθε μπιπ είναι η σκάλα ευαισθησία του συναγερμού. Αυτή ήταν η πρώτη. Αυτή ήταν η δεύτερη. Αυτή ήταν η τρίτη. Αυτή ήταν η τέταρτη. Και αυτή ήταν η πέμπτη. Ο καθένας μπορεί να επιλέξει πόσο ευαίσθητο θέλει να είναι και πόσο όχι. Εγώ το έχω στην τρίτη σκάλα. Πάμε να το βάλουμε. Πρώτη, δεύτερη, τρίτη. Το ρύθμισα στην τρίτη και τώρα κρατάω το ξεκλείδωμα παρατεταμένα πάλι για 5 δευτερόλεπτα. Έτοιμο. Σβήνουμε το μηχανάκι και είμαστε έτοιμοι.